Σε χρόνο ρεκόρ τώρα εξαπλώθηκε η πυρκαγιά που ξέσπασε χθες λίγο μετά τις 8 το βράδυ στον παλιό αγροτικό συνεταιρισμό στις Αρχάνες. Η φωτιά έλαβε γρήγορα διαστάσεις, καθώς μέσα στο κτίριο, το οποίο παραμένει κλειστό από το 2005, υπήρχαν έμφλεκτα υλικά, κάτι το οποίο δυσχέραινε ακόμη περισσότερο το έργο των πυροσβεστών. Για την κατάσβεση της πυρκαγιάς στήθηκε γιγαντιαία επιχείρηση, καθώς το φλεγόμενο κτίριο βρίσκεται σε κατοικήσιμη περιοχή. Πάντως, η καταστροφή στις εγκαταστάσεις είναι ολοκληρωτική. Λίγα λεπτά μετά τις 8 το απόγευμα της Τετάρτης και ο παλιός αγροτικός συνεταιρισμός στις Αρχάνες παραδίδεται ολοκληρωτικά στις φλόγες. Στο σημείο φτάνει άμεσα ισχυρή δύναμη της πυροσβεστικής με 16 άνδρες και 7 οχήματα. Οι πυροσβέστες δίνουν μάχη με το χρόνο προκειμένου να μην εξαπλωθεί η πυρκαγιά. Εντός του κτηρίου βρίσκονται έφλεκτα υλικά, κάτι το οποίο κάνει ακόμα πιο δύσκολο το έργο των πυροσβεστών. Σε μία αποθήκη είχαμε μία φωτιά, την οποία από ό,τι φαντάζομαι δεν μπήκε μόνη της, κάποιος βοήθησε στο να μπει, με αποτέλεσμα να δείτε αυτή τη μεγάλη φωτιά στην αποθήκη. Κάτοικοι της περιοχής πέφτουν στο σημείο για να συνδράμουν στις προσπάθειες των πυροσβεστών. Λίγα μέτρα παραδίπλα υπάρχουν σπίτια και ο κίνδυνος να εξαπλωθεί η πύρινη λέλαπα είναι μεγάλος. Μόλις φτάσαμε εμείς, που ήρθαμε πολύ γρήγορα, είχε επεκταθεί σε όλο το χώρο. Το πυροθερμικό φορτίο και η ένταση της φωτιάς είναι πολύ μεγάλο και η ένταση πολύ μεγάλη. Δεν είχαμε καμία απώλεια από το βασικό ανθρώπινη ζωή που είναι σε αυτές τις περιπτώσεις ζητάμε. Το πρώτο φως της ημέρας αποκάλυψε και το μέγεθος της καταστροφής, η οποία είναι ολοκληρωτική. Ο στόχος ήταν αρχικά να περιοριστεί η πυρκαγιά στον χώρο εκδήλωσης και αυτό το καταφέραμε χωρίς να επεκταθεί σε άλλους χώρους. Δεν υπήρξε πρόβλημα όσον αφορά τις άμεσες επιπτώσεις της πυρκαγιάς στην περιοχή. Πέρα από τον καπνό που απλώθηκε, είχαμε εξασφαλίσει περιμετρικά την εγκατάσταση και δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα, κανένας κίνδυνος. Αναφορικά τώρα με τις συνθήκες κάτω από τις οποίες εκδηλώθηκε η πυρκαγιά. Εμείς δεν αποκλείουμε τίποτα. Είναι σε εξέλιξη η προανάκριση, ερευνούμε τα πάντα και συλλέγουμε κάθε στοιχείο και κάθε πληροφορία προς αυτή την κατεύθυνση.